Καλωσορίζω την όμορφή μου την Κατερίνα τη Χιωτίνη. Ηθοποιό, θεατρολόγο, εμψυχότρια και συντονίστρια ομάδων δημόσιας ομιλίας, ορθοφωνίας και αγωγής του λόγου και ιδρύτρια της Συμφώνια. Όλα αυτά εγώ. Όλα αυτά εσύ. Γεια σου Φλόρα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και εσένα προσωπικά και το από καρδιάς, το δικό σου το παιδί. Ευχαριστώ, αγάπη μου. Εγώ έχω μεγάλη χαρά και μεγάλη τιμή που σε έχω εδώ και ξεκινάμε αμέσως με την πρώτη ερώτηση. Λοιπόν, θέλω να μας πεις λίγα λόγια για σένα, τι κάνεις και σε ποιον απευθύνεσαι. Είπα, αλλά εντάξει, θέλω να μου πεις λίγο την ιστορία σου. Την ιστορία μου. Ναι, λίγο την ιστορία σου. Η πολύ σύντομη ιστορία μου είναι ότι τελείωσα τη δραματική σχολή Βεάκη, μετά μπήκα στο πανεπιστήμιο και σπούδασα θεατρικών σπουδών στο ΕΚΠΑ. Δούλεψα για 15-16 χρόνια ως ηθοποιός. Το 2016 έφυγα, πήγα στο Βερολίνο, έζησα εκεί 7 χρόνια, έκανα το παιδί μου και πριν από 3 χρόνια επέστρεψα. Όπου επειδή όταν είσαι εκεί που πρέπει να είσαι όλα γίνονται όπως πρέπει να γίνουν, βρήκα το χώρο μου κατευθείαν στον πρώτο χρόνο. Και έτσι από τότε στεγάζομαι στη Γιουφώνια, στεγάζω όλες μου τις δράσεις, τα μαθήματά μου. Έχουμε κάνει μια πάρα πολύ όμορφη κοινότητα με δασκάλους διάφορων έτσι, ενδιαφέροντων πραγμάτων και για παιδιά και για ενήλικες. Εγώ προσωπικά ασχολούμαι με την έκφραση κυρίως ενηλίκων. Απευθύνομαι σε ενήλικες, σε ό,τι έχει να κάνει με αυτό που είπες, με την ομιλία, με το δημόσιο λόγο, με την αυτοέκφραση, με τη φωνή, την θεραπεία της φωνής, φωνών που έχουν προβλήματα, φωνολογικών προβλημάτων, βραχνάδων, ταχυλογίας, τραυλισμού, ροτακισμού. Ασχολούμαι με όλα αυτά και ελπίζω να είμαι χρήσιμος άνθρωπος σε αυτή την κοινωνία. Αυτό. Θα δούμε και θα το συνδέσουμε εμείς τώρα με το θέμα μας. Μια χαρά την έκφραση, πολύ μου αρέσει. Ε, Ήθελα μόνο λίγο να κάνεις λίγο τη σύνδεση, πώς συνδέεται η πορεία σου ως ηθοποιού και θεατρολόγου με τη μετέπειτα ενασχόλησή σου με τη θεραπεία και την έκφραση της φωνής που μου είπες. Εμένα ουσιαστικά η ενασχόλησή μου με το θέατρο ξεκίνησε με τη θεραπεία και την ορθοφωνία και την άρθρωση, διότι μέχρι τα 17 μου είχα ό,τι φωνολογικό πρόβλημα υπήρχε στον πλανήτη. Είχα πάρα πολύ συχνές βραχνάδες, φαρυγγίτιδες, λαρυγγίτιδες όλη την ώρα και είχα μία ασύλληπτη ταχυλογία που κανένας δεν καταλάβαινε τι έλεγα. Οπότε η μαμά μου τότε, Σοφή, μου είπε: Δεν μπορείς να γίνεις ηθοποιός και να μην καταλαβαίνει κανένας τι λες. Πρέπει πριν δώσεις εξετάσεις αυτό να το φτιάξουμε. Με πήγε λοιπόν στην καλή μου την πρώτη μου δασκάλα, την Κωνσταντίνα τη Μάντζαρη, που πάντα την αγαπάω και πάντα την μνημονεύω. Ήταν η πρώτη δασκάλα ορθοφωνίας φωνητικής που είχα στη ζωή μου. Πάρα πολύ νέα τότε. Στη χοροδία της ΕΡΤ δούλευε. Ένα πλάσμα με απίστευτη ηρεμία, πήρε όλη αυτή τη δική μου τη φωτιά και την ένταση και την τρέλα και την καταλάγιασε, της έδωσε ένα κανάλι. Κατάλαβα λοιπόν αμέσως ότι με το που λύθηκε αυτό το ζήτημα, άλλαξε όλη μου η ζωή. Ηρέμησε η ψυχή μου πάρα πολύ και άρχισε η ζωή μου να ρέει με κάποιον τρόπο. Οπότε στοχοπροσιλώθηκα μετά στο θέατρο αποκλειστικά και όταν σιγά σιγά αυτή όλη η τρέλα μου για το θέατρο ως ένα βαθμό πληρώθηκε, δηλαδή δεν έχω παράπονο, έχω παίξει πάρα πολύ στο θέατρο, έχω κάνει τηλεόραση, έχω κάνει κινηματογράφο, έχω βραβευτεί στον κινηματογράφο, δεν έχω παράπονο από τη μέχρι τώρα πορεία μου. Όταν λοιπόν έκλεισε αυτός ο κύκλος για μένα και είπα ότι δεν θέλω άλλο να παίζω, συνειδητοποίησα ότι αυτό είναι το ταλέντο μου το μεγάλο, να διδάσκω αυτό το πράγμα που είδα πόσο μου άλλαξε τη ζωή. Και ότι μπορεί να αλλάξει τη ζωή και άλλων ανθρώπων ουσιωδώς, δηλαδή βαθιά, όχι επιφανειακά. Και έτσι αφοσιώθηκα σε αυτό. Και στο Βερολίνο πάνω σε αυτό δούλεψα. Ήμουν πάρα πολύ τυχερή. Δούλεψα με μετανάστριες, γυναίκες. Όλο αυτό το ζήτημα της ένταξης και του γλωσσικού ρατσισμού που αντιμετωπίζεις, γιατί υπάρχουν χώρες της Ευρώπης που αντιμετωπίζεις πολύ μεγάλο γλωσσικό ρατσισμό, μόλις αντιλαμβάνονται ότι δεν μιλάς τη γλώσσα τους καλά, αμέσως αυτό είναι μια μεγάλη τροχοπέδη. Αμέσως είσαι πολίτης δεύτερης κατηγορίας. Οπότε δούλεψα με Ελληνίδες, που και αυτές ήθελαν λίγο ενδυνάμωση.
στο πώς διεκδικώ δουλειά, πώς παρουσιάζω τον εαυτό μου σε μια άλλη γλώσσα. Μια άλλη γλώσσα σου δίνει μια άλλη ταυτότητα ουσιαστικά. Δηλαδή, είσαι άλλος άνθρωπος όταν μιλάς ελληνικά, άλλος άνθρωπος όταν μιλάς αγγλικά και άλλος όταν μιλάς γερμανικά. Οπότε όλα αυτά τέριαξαν πάρα πολύ ωραία σε αυτό που έκανα. Και θεωρώ ότι ήμουν χρήσιμη δηλαδή σε αυτό. Κάναμε πολύ ωραία δουλειά με τα κορίτσια. Και όταν επέστρεψα πια εδώ, ήμουν πολύ βέβαιη ότι αυτό είναι που θέλω να ακολουθήσω. Και ναι, και έρχεται και μετά και θα πούμε τώρα, νομίζω ότι έρχεται και δένει πάρα πολύ με αυτό που θέλουμε εμείς να περάσουμε στις ακροατριές μας, θεωρώ. Οπότε ερχόμαστε στην τρίτη την ερώτηση που είναι και γέφυρα κατά κάποιο τρόπο. Η δική σου λοιπόν μετάβαση στην εμεινόπαυση έγινε πολύ πρόωρα. Από ό,τι ξέρω, θα έχουμε συζητήσει, βία, λόγω της περιπέτειας με την υγεία σου, της μαστεκτομής, έτσι. Οπότε θέλω να μου πεις λίγο γι' αυτό, πώς το βίωσες αυτό το ξαφνικό συναισθηματικά, σωματικά, πώς ήταν η καθημερινότητά σου, αν άλλαξε, και θα συνεχίσουμε στην επόμενη ερώτηση. Τίποτα δεν πιστεύω ότι είναι τυχαίο. Η διάγνωσή μου για τον καρκίνο του μαστού ταυτίστηκε με τη μετακόμισή μου στην Ελλάδα. Δηλαδή είμαι σε ένα σπίτι γεμάτο κούτες, έχει δρομολογηθεί η μετακόμισή μας για 3 Μαρτίου του 2023, μιλάμε για 3 μέρες μετά τα τέμπη, αν καταλαβαίνεις όλο αυτό μαζί τι είναι, και 3 Φλεβάρι γίνεται η διάγνωση ότι έχω καρκίνο του μαστού. Και ήμουνα και πάρα πολύ τυχερή στο πώς ενεργοποιήθηκα να πάω στο γιατρό. Με το που γίνεται λοιπόν η διάγνωση, μου λένε δεν θα πας πουθενά, δεν πρόκειται να σε αφήσουμε να πας στην Ελλάδα, δεν θα έχεις καλή περίθαλψη, οι γιατροί σας είναι εξαιρετικοί, αλλά το δημόσιο σύστημα υγείας σας είναι καταστροφή. Εδώ έχεις τα καλύτερα, όντως με έβαλαν σε ένα υπέροχο ιατρείο, 3-3 οι καρέκλες της χημειοθεραπείας, όλα έτσι πάρα πολύ πολιτισμένα και βορειοευρωπαϊκά. Και μου είπαν δεν θα πας πουθενά, θα κάτσεις εδώ, θα θεραπευτείς και μετά θα κατέβεις στην Ελλάδα. Και μόλις το άκουσα αυτό, είπα δεν υπάρχει καμία περίπτωση να γίνει αυτό. Δεν ξέρω πώς θα γίνει, αλλά εγώ δεν θα κάτσω άλλους 8 μήνες στη Γερμανία. Έκανα λοιπόν αυτό το τεστ, το Oncotype, και διαπιστώθηκε ευτυχώς ότι δεν χρειάζεται να κάνω χημειοθεραπεία άμεσα τουλάχιστον, πριν το χειρουργείο. Μου λένε λοιπόν οι γιατροί, έχεις 3 μήνες περιθώριο με ορμονοθεραπεία, που σημαίνει ενέσεις και ένα χάπι. Που σημαίνει πως δεν υπάρχει πια λόγος να είμαι στη Γερμανία. Έχω 3 μήνες μπροστά μου να κάνω αυτή τη θεραπεία και παράλληλα να γυρίσω στην Ελλάδα και να ψάχνω γιατρούς, νοσοκομεία, να βρω την καλύτερη λύση για μένα. Μου έδωσε χρόνο αυτή η διάγνωση του Oncotype. Και έτσι λοιπόν δεν το σκέφτηκα δεύτερη φορά, παρόλο που όλος ο κόσμος μου λέει το αντίθετο. Μην είναι εκεί, κάτσε εκεί, είναι καλά, η σιγουριά σου, η ασφαλειά σου, δεν υπάρχει περίπτωση. Και ήρθα στην Ελλάδα. Οπότε όλος αυτός ο ενθουσιασμός της επιστροφής στην Ελλάδα μείωσε πάρα πολύ την αγωνία της ασθένειας. Mm-hmm. Η μεγάλη αγωνία της ασθένειας για μένα ήταν οι πρώτες 15 μέρες μέχρι να διαπιστώσουμε πως δεν έχω και κάτι άλλο. Αυτό ήταν η χειρότερη περίοδος της ζωής μου που θέλω να την ξεχάσω. Ότι δεν έγινε μετάσταση εννοείς. Ότι μπορεί να έχεις κι αλλού. Ναι, αυτή η σκέψη, αυτή η ιδέα με τρέλανε 15 μέρες. Όμως μόλις αυτό έφυγε από την εικόνα, ανέβηκα πάρα πολύ ψυχολογικά. Ότι έρχομαι στην Ελλάδα, είμαι ξανά στην οικογένειά μου, σε ένα ασφαλές περιβάλλον, είμαι στη χώρα μου. Ακόμα και τα τέμπη ήταν για μένα μία ευκαιρία να ενταχθώ πάλι στο συλλογικό. Λειτουργήσε πάρα πολύ ψυχοθεραπευτικά για μένα. Γύρισα και είχαν σπίτι γεμάτο κούτες και ήμουνα όλη μέρα, κάθε μέρα στις πορείες. Οπότε δεν προλάβαινα και πάρα πολύ να σκεφτώ το διαδικαστικό της ασθένειας. Μετά και το χειρουργείο αρχίζει πάρα πολύ έντονα πια το θέμα της πρόωρης εμεινόπαυσης να μπαίνει έτσι στο παιχνίδι. Πάρα πολλά σκαμπανεβάσματα ψυχολογικά, φοβερή πονοκέφαλη, κατάπτωση και συναισθηματική και νεύρα, πάρα πολλά, ένταση. Πολύ λίγες εξάψεις, αυτό που λένε δεν μπορείς να κοιμηθείς, έχεις εφίδρωση, αυτά ευτυχώς τα έζησα 10 μέρες, 15, δεν κράτησαν περισσότερο σε μένα. Ευτυχώς, γιατί έχει να κάνει με τον ασθενή κάθε φορά, δεν είναι. Πιθανόν, αλλά στη μητέρα μου ας πούμε κράτησε αυτό το πράγμα 3 χρόνια.
Για Μμμ. μένα ήταν έτσι. Όπως ήρθε έτσι έφυγε. Ε, Πολλές μεταπτώσεις ψυχολογικές. Αλλά το πάρα πολύ καλό, αν μπορείς να το πεις καλό, μέσα σε έναν καρκίνο και μέσα σε μια τέτοια κατάσταση, είναι ότι αυτό το πράγμα διαρκεί λίγο. Δεν έχει αυτή τη διάρκεια που έχει η φυσική ροή της κλιμακτηρίου, της εμεινόπαυσης, που έχει μια διάρκεια, μπορεί να κρατήσει 3 έως 5 χρόνια. Και Σε μένα παραπάνω, μη σου πω. μπορεί και παραπάνω. Σε μένα κράτησε ένα εξάμηνο. Οκ. Οπότε αυτό είναι το καλό. Μετά βέβαια αρχίζει η σωματική, αρχίζουν οι σωματικές αλλαγές. Μμμ. Και αυτές πάλι έχουν μια διαδικασία. Ξαφνικά εγώ που ήμουν 50 κιλά όλη μου τη ζωή και μπορούσα να τρώω τον άμπακο και να μην παχαίνω ποτέ, ξαφνικά άρχισε λίγο να πρίζομαι, να ξεπρίζομαι. Η κοιλιά μου λίγο να πρίζεται. Οι αρθρώσεις μου να πονάνε, να ξυπνάω το πρωί να πονάνε τα χέρια μου, να πατάω κάτω και να μην μπορώ να περπατήσω. Λοιπόν, όλα αυτά με πήρε πάρα πολύ από κάτω και μετά είπα πόσο θα σε πάρει τώρα από κάτω. Άλλαξα τη διατροφή μου, άρχισα να γυμνάζομαι, να περπατάω πολύ περισσότερο. Πάντα ήμουν κινητική, αλλά τώρα συνειδητά θα κάνω 10.000 βήματα τη μέρα, συνειδητά με το ρολόι δηλαδή. Οπότε όλο αυτό πάλι βελτίωσε πάρα πολύ την κατάσταση. Τώρα δεν έχω πόνους, δηλαδή δεν ξυπνάω με πόνους πια. Μμμ. Πίνω όλα τα γιατροσόφια που πρέπει να πιω, τους κουρκουμάδες μου, τη ζελατίνη μου, έχω βρει όλα αυτά και έτσι έχει βελτιωθεί πάρα πολύ η κατάσταση. Ωραία. Οπότε, θέλω να μου πεις, ξέρω ότι μοιράστηκες δημόσια όλη αυτό που πέρασες τέλος πάντων και θέλω να μου πεις τι σε έκανε να αποφασίσεις να μιλήσεις ανοιχτά γι' αυτό. Δηλαδή, αν νιώθεις ότι σε βοήθησε αυτή η εξομολόγηση ή ό,τι τέλος πάντων, πώς το νιώθεις όλο αυτό. Με βοήθησε με δύο τρόπους. Το έκανα για δύο λόγους και με βοήθησε με δύο τρόπους. Ο πρώτος λόγος για τον οποίο το έκανα ήταν διότι αυτή η κουβέντα του Γερμανού γιατρού και η σκέψη ότι κάποιος με αποτρέπει από το να γυρίσω στη χώρα μου γιατί έχει ένα διαλυμένο σύστημα υγείας, αυτή η σκέψη με εξόργησε. Μόλις μπήκε ο σκύλος μου μπορεί να ακούσετε πατουσάκια. Η σκέψη αυτή με εξόργησε, οπότε ο πρώτος λόγος ήταν ο κοινωνικός, ότι παιδιά πρέπει κάτι να κάνουμε, δεν γίνεται να αποδεχόμαστε ότι σε αυτή τη χώρα μπορεί και να πεθάνουμε από έναν καρκίνο που 95% στον πολιτισμένο, σύγχρονο, εξελιγμένο δυτικό κόσμο είναι θεραπεύσιμος. Η πρώτη σκέψη ήταν αυτή, μια κοινωνική αφύπνιση ως προς το σύστημα υγείας και η δεύτερη σκέψη ήταν ότι δεν μπορώ να δεχτώ το στίγμα. Ότι υπάρχει στίγμα το 2026 γύρω από τον καρκίνο του μαστού και ότι πάρα πολλές γυναίκες δεν μιλάνε. Ότι χρησιμοποιούν λέξεις όπως η επάρατος νόσος, το κακό, η κακιά αρρώστια. Αυτά τα πράγματα όλα μου κάνουν τόσο 1930 που δεν μπορώ να τα δεχτώ. Οπότε βγήκα ξεκάθαρα, είπα τη λέξη καρκίνος, να την ακούσουμε καλά, να τη χωνέψουμε. Είναι μία ασθένεια, δεν είναι η επάρατη νόσος πια. Θεραπεύονται καρκίνοι πολύ πιο σοβαροί από τον καρκίνο του μαστού, που θεραπεύεται ήδη από το 70 και το 80. Δηλαδή, οι γιαγιάδες μας και δεν πέθαναν από τον καρκίνο του μαστού. Πόσο μάλλον πια που θεραπεύονται καρκίνοι στα κόκαλα, καρκίνοι στα πνευμόνια. Ζουνε άνθρωποι 20 και 30 χρόνια με αυτούς τους καρκίνους. Οπότε να τη λέμε τη λέξη, είναι καρκίνος, είναι ασθένεια. Δεν είναι το κακό σπυρί, δεν είναι του σατανά, είναι ένας καρκίνος. Και θα περάσει, μάλλον. Οπότε πάμε με αυτό. Γι' αυτό ήθελα να τα πω όλα αυτά. Όχι απλά δεν μου έκανε κακό, αλλά δημιούργησε και ένα δίκτυο γύρω μου και προστασίας δικής μου. Θέλω εδώ οπωσδήποτε να μνημονεύσω τη Ζαφυρία Δετοράκη, κοινωνική λειτουργό μέσα στον Άγιο Σάββα, που με προσέγγισε αμέσως και μου είπε δεν θα αγχωθείς για τίποτα, είμαι εδώ, θα τα κάνουμε όλα, θα σου βρω τους καλύτερους γιατρούς. Έχουν περάσει 3 χρόνια και είμαστε φίλες ψυχής, καρδιάς, λατρεμένες. Θέλω να τη μνημονεύσω και όλες τις γυναίκες που με προσέγγισαν και για να με παρηγορήσουν και για να παρηγορηθούν εκείνες έκτοτε. Γιατί μετά
Έπρεπε και εγώ να μπω σε αυτό, να παρηγορήσω γυναίκες, να ενημερώσω γυναίκες και το έκανα με όλη μου την καρδιά κι εγώ, όπως το έκαναν και εκείνες σε μένα. Ωραία, πολύ ωραίο. Πάρα πολύ Όταν μιλάς γενικά μόνο κερδισμένη μπορείς να βγεις, χαμένη αποκλείεται να βγεις. ωραία. Έρχεται και συνδέεται λίγο με την εμεινόπαυση που επίσης θεωρείται σαν κοινωνικό στίγμα, σαν ταμπού. Τις κάνει τις γυναίκες να σιωπούν, να νιώθουν ότι αποσύρονται. Οπότε εσύ τώρα θέλω λίγο να συνδέσουμε αυτό που κάνεις και την εμπειρία σου που σίγουρα έρχεται και κουμπώνει και αυτό που κάνεις το κάνεις πια πολύ πιο ουσιαστικά και πιο βαθιά νομίζω, έτσι, από ό,τι καταλαβαίνω δηλαδή. Αυτή λοιπόν, λες λοιπόν ότι η έκφραση σε βοήθησε να αλλάξει και να εκφραστείς πολύ πιο ουσιαστικά και να ρέει λίγο η ζωή σου διαφορετικά. Οπότε, πώς μπορεί, θεωρείς, αυτή η θεραπευτική προσέγγιση, τέλος πάντων, της φωνής να βοηθήσει μια γυναίκα που βιώνει αυτή τη στιγμή αυτό το στίγμα, όχι μόνο του καρκίνου του μαστού και της εμεινόπαυσης, της Σωστά, κοινωνικής σωστά, σωστά. κλπ. Ξεχνάμε ότι η φωνή είναι και αυτό ένα όργανο. Είναι το μόνο όργανο που έχουμε μέσα μας και βγαίνει έξω μας. Και ακριβώς επειδή βγαίνει προς τα έξω μας, δεν το αντιμετωπίζουμε ως κομμάτι του εαυτού μας. Η ολιστική προσέγγιση λοιπόν ως προς την έκφραση και τη φωνή απαιτεί σύνδεση με όλο μας το σώμα. Η εμεινόπαυση αγγίζει στο 100% την ζωτική μας ενέργεια, τη λίμπιντο. Η λίμπιντος αυτό είναι, η ζωτική μας ενέργεια. Όπως επηρεάζει λοιπόν τη σεξουαλική μας διάθεση, έτσι επηρεάζει και όλη μας τη διάθεση για ζωή. Δηλαδή είναι ως ένα πολύ μεγάλο βαθμό κοινωνικό το ζήτημα, είναι όμως και οργανικό, διότι ξαφνικά πέφτουν πολλά πράγματα μέσα σου, πέφτει κάπως η ενέργειά σου, πέφτουν τα ιστρογόνα σου βέβαια, οπότε όλη αυτή η ενέργεια που έχεις ή δεν έχεις σαν άνθρωπος, αναγκαστικά θα μεταβληθεί. Ο τρόπος που θα επιλέξεις να μετουσιώσεις αυτή την ενέργεια είναι αποκλειστικά πάνω σου. Έγκυται αποκλειστικά σε σένα. Η φωνή λοιπόν ως ένα εργαλείο το οποίο μπορεί να αγγίξει από τα δάχτυλα των ποδιών σου μέχρι τα μαλλιά σου, γιατί απαιτείται όλη αυτή η ενέργεια η σωματική για να εκφραστεί, είναι αυτή που μπορεί να θεραπεύσει και να βγάλει προς τα έξω και κάθε τι που εσύ κρατάς μέσα σου και το πνίγεις, το πνίγεις, το πνίγεις. Και φαίνεται και στη φωνή, δηλαδή σε ένα μάτι και σε ένα αυτί που είναι εκπαιδευμένα, αυτή η καταπίεση φαίνεται. Εγώ το καταλαβαίνω αμέσως, κάνει μπαμ, ας πούμε. Μπορώ να κάνω τη διάγνωση εντός εισαγωγικών. Οπότε νομίζω ότι το να συντονιστούν μαζί οι γυναίκες, όπως έκαναν παλιά στα χωριά, ας πούμε. Σε ένα χωριό δεν υπήρχε, σε μια οικογένεια μεγάλη, σε μια περίοδο που και σε αυτή τη χώρα θα μείνω, ας αφήσουμε τις άλλες, γιατί αυτή η χώρα έχει πάρα πολύ μεγάλο κοινοτικό παρελθόν. Κοινοτικά ζούσαμε δηλαδή για αιώνες. Δεν διαχωρίζονταν οι ηλικίες των γυναικών. Δεν λέγανε από εδώ ή άνω των 50, από εδώ ή κάτω των 20. Μεγάλωναν όλες μαζί, μετέδιδαν την εμπειρία η μία της άλλης από γενιά σε γενιά. Ασχέτως αν τώρα μας φαίνεται συντηρητικό αυτό που μετέδιδαν, δεν έχει καμία σημασία. Είναι γνώση, είναι σοφία που ενσταλλάζονταν από γενιά σε γενιά. Αυτό το πράγμα λοιπόν πρέπει να μην το χάσουμε. Πρέπει να μην το ξεχάσουμε. Δεν μπορεί να κάθεται η κάθε μία στο κουτί της, στο κλουβί της και να ψάχνει στο chat GPT τι της συμβαίνει, όταν γύρω της υπάρχουν άλλες τόσες που ζουν το ίδιο. Οπότε το να ερχόμαστε μαζί, να ερχόμαστε κοντά, να επικοινωνούμε την αλήθεια μας όσο μπορούμε πιο ανοιχτά και να κλάψουμε και να γελάσουμε και να πειραματιστούμε όλες μαζί, μόνο καλό μπορεί να μας κάνει. Θα μας ξεκλειδώσει δηλαδή σε κάθε περίπτωση. Τι ελπιδοφόρα είναι αυτά που λες, βρες, Κατερίνα μου, πολύ μ' αρέσει. Είναι για μένα το αυτονόητο, είναι η αλήθεια, δηλαδή είναι αυτό που είναι. Δεν είναι ελπιδοφόρο ή ξέρεις, δεν έχω Ναι. ανακαλύψει ας πούμε τον τροχό. Οκ, οπότε για να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο, τι θα μπορούσε, νομίζεις εσύ, να κάνει μια γυναίκα, κάτι απλό, κάτι πρακτικό, κάτι καθημερινό που μπορεί να κάνει μια γυναίκα σήμερα που περνάει αυτή τη φάση με τη φωνή της ή με την αναπνοή της,
έτσι, για να διαχειριστεί την ένταση και το άγχος της μετάβασης αυτή στην εμεινόπαυση. Υπάρχει κάτι που θα μπορούσες να πει? Πρώτα απ' όλα, το πιο απλό, το πιο πρωταρχικό, το πιο πρωτόλιο που κάνουν τα μωρά ακόμα πριν μιλήσουν, να τραγουδάει καθημερινά. Να τραγουδάει. Και ας έχει απέσια φωνή και ας την κοροϊδεύουν οι γείτονες, δηλαδή πρέπει να τραγουδάμε. Το να τραγουδάμε είναι σαν να κάνουμε γυμναστική. Το τραγούδι απελευθερώνει σερωτονίνη, ντοπαμίνη, όλες τις ορμόνες της χαράς που ενεργοποιεί και απελευθερώνει και η γυμναστική. Μου είχε πει μάλιστα κάποτε μια φίλη: κάνε ένα βίντεο. Τραγουδάμε γιατί χαιρόμαστε ή χαιρόμαστε γιατί τραγουδάμε. Το οποίο είναι εξαιρετικό, δεν το έχω κάνει ακόμα, πρέπει να το κάνω. Βέβαια. Άρα λοιπόν, ακόμα και όταν δεν νιώθουμε καλά, μια μέρα που είμαστε θλιμμένες, που δεν έχουμε ενέργεια, που δεν έχουμε όρεξη, το να αρχίσουμε να τραγουδάμε ουσιαστικά θα ντοπάρουμε τον εαυτό μας μέσα από το τραγούδι. Οπότε αυτή είναι η πρώτη μου συμβουλή. Τραγουδάμε ακόμα και αν δεν έχουμε καμία όρεξη. Το δοκιμάζουμε και σιγά σιγά μας έρχεται και η όρεξη. Και το δεύτερο είναι η μαγική άσκηση 5-5-5, Ναι. που για όταν έχουμε πάρα πολύ στρες και δεν νιώθουμε καλά και θέλουμε λίγο να ηρεμήσουμε, παίρνω μία εισπνοή διάρκειας 5 δευτερολέπτων, κρατάω για 5 δευτερόλεπτα, εκπνέω σε 5 δευτερόλεπτα. Εισπνέω από τη μύτη σε 5, κρατάω την αναπνοή μου για 5 και μετά εκπνέω αργά από το στόμα για 5. Όλα αυτά σε 5 χρόνους. Okay. Αυτό 3-4 φορές να το κάνω, αλλάζουν όλα μαγικά. Αλλάζουν όλα μαγικά. Δοκίμασέ το και πες μου. Θα το δοκιμάσω και θα σου πω. Και Ωραία. σωματικά με ηρεμεί και τον Ναι. εγκέφαλό μου τον ηρεμεί. Τι ωραία. Τι ωραία. Οκ. Λοιπόν, μου δίνεις έτσι ωραίες ιδέες για το πώς θα μπορούσαμε ίσως να κάνουμε και πράγματα μαζί και με γυναίκες τέλος πάντων ακροάτριες και που ακολουθούν τέλος πάντων την τρόπο καρδιάς και θέλουν να εξερευνήσουν τέλος πάντων πρωτότυπους τρόπους που θα μπορούσαν να βοηθηθούν και να συνδεθούν και αυτό το μαζί να ανακουφιστούν τέλος πάντων. Αυτός Δεν είναι και υπάρχει άλλη λύση αυτό μαζί. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Δηλαδή αυτό το σύνθημα, το έχουμε μόνο ένα στον άλλον, είναι... Εμένα μιλάει στην καρδιά μου. Είναι ό,τι πιο ωραίο μπορούμε να πούμε. Αυτό έχουμε ανάγκη. Η ναι. μία την άλλη και ο ένας τον άλλον. Αυτό το πράγμα είναι και ο λόγος που έφτιαξε και το από καρδιάς. Δηλαδή, και το λέω κοινότητα, η κοινότητα από καρδιάς. Δηλαδή, θέλω να δημιουργήσω αυτή την αλληλεπίδραση. Να ξέρουμε ότι υπάρχει εκεί μια ομάδα γυναικών που θα μας ακούσει, δεν θα μας κρίνει, θα κάνουμε πράγματα μαζί, θα γελάσουμε μαζί, θα κλάψουμε μαζί, θα μοιραστούμε τα θετικά, τα αρνητικά, τι ξέρουμε που μπορεί να μας βοηθήσει. Όλα, τέλος πάντων. Αυτό είναι το όνειρο, το μεγάλο. Υπέροχο. Και Εύχομαι να πραγματοποιηθεί άμεσα. ευχαριστώ. Και επίσης το ακόμα μεγαλύτερο είναι να καταφέρω να βάλω και τους άντρες μέσα στο παιχνίδι, γιατί ναι, δεν καταλαβαίνουν τι μας συμβαίνει. Εδώ καλά δεν καταλαβαίνουμε εμείς τι μας συμβαίνει, γιατί δεν είμαστε ενημερωμένες. Οπότε λίγο υπάρχει μια απόσταση, υπάρχει ένα θέμα εκεί και είναι πολύ σημαντικό να ενημερωθούμε και εμείς και οι σύντροφοί μας και να μπορούμε να κάνουμε και πράγματα μαζί για να κατανοήσουμε καλύτερα τι μας συμβαίνει και να συνδεθούμε καλύτερα. Αυτό είναι. Αμήν. Αμήν, δεν λες τίποτα. Ωραία, οπότε κλείνοντας, θέλω να μου πεις μία συμβουλή που θα ήθελες να δώσεις σε κάθε γυναίκα που μας ακούει και καλείται να διαχειριστεί αυτές τις αλλαγές της μετάβασης στην περιμηνόπαυση και στην εμεινόπαυση. Βάλε φωτιά σε ό,τι σε καίει, σε ό,τι σου τρώει την ψυχή. Αυτό, τίποτα άλλο. Θεωρώ ότι είναι η καλύτερη ηλικία να μπουν όλοι οι υπόλοιποι σε δεύτερη μοίρα και να από πάρα πολλά βάρη απελευθερωμένες να κοιτάξουμε πρώτα απ' όλα να είμαστε καλά εμείς για να μπορούμε να προσφέρουμε. Αυτό. Κατερίνα μου, πολύ ωραίο.
Πολύ, πολύ συγκλίνουν οι απόψεις μας, να ξέρεις. Οπότε, Μα είναι η κοινή λογική, Φλόρα, δηλαδή είναι η κοινή λογική. Όταν δεν είναι καλά ένας κρίκος, νοσεί όλο το σύστημα. Δεν γίνεται αλλιώς. Και εμείς, πάρα πολλές γυναίκες, έχουμε συνηθίσει να είμαστε στον αυτόματο πιλότο, να εκπληρώνουμε επιθυμίες και ανάγκες. Δεν γίνεται αυτό. Έρχεται κάποια στιγμή που λες τελεία. Όλοι πρέπει να πάρουν τις ευθύνες τους. έτσι, έτσι. Δεν είναι καλό για κανέναν τελικά, γιατί δεν Όχι. αφήνεις και τους άλλους να ενηλικιωθούν, ας πούμε. Ακριβώς. Οκ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Κατερίνα. Εγώ με όλη μου την καρδιά, μεγάλη μου τιμή να είμαι σήμερα εδώ. Θα βρούμε τρόπους να συνεργαστούμε, θα δεις. Ανυπομονώ. Σε φιλώ. Σε Εγώ, ευχαριστώ πολύ. εγώ ευχαριστώ. Καλό απόγευμα. Επίσης, γεια σου, αγάπη μου.